Ο άντρας τι δουλειά κάνει? Θα βγει διέτηξη. Κάθε μέρα. Κάθε μέρα, αφού δεν έχει δουλειά. Εσύ? Εγώ κάνεις? με τα οικιακά. Ψωμί, φαΐ και σκούπισμα. Εσύ δεν ξύνεις τίποτα? Εγώ δεν το ξύνω ακόμα. Θα έρθει κιόλας, θα το ξύσω κι εγώ. Ναι. Οχο. Σεξ κάνεις? Γιατί δεν με κάνω, τι είμαι εγώ, τι με πέρασε σε μένα. Συνέχεια? Βέβαια συνέχεια. Δηλαδή? 3 φορές τη βδομάδα. 3 φορές τη βδομάδα? Βέβαια. Καλά είσαι. Βέβαια. Περιτυμένη. Φτάνει. Οχο. Δόξα τον Πανάγαθο. Δεν θες... Δόξα τον. Δόξα τον Πανάγαθο. Δόξα τον Θεό. Α. Άλλο? Τι έφαγες σήμερα? Σκέτο καφεδάκι. Τα. Δεν έχω παράπονα. Πώς αισθάνεσαι που σε βγάλαμε σε μία εκπομπή Πολύ ωραία. και σε παίξανε παντού Πολύ ωραία. και σε σταματάει ο κόσμος στον δρόμο? Ευχαριστημένη, σ' άρεσε? Ευχαριστημένη. Λοιπόν, αυτό. Αυτό σου χαρίζω. Λοιπόν, κοίταξε να δεις τι θα κάνουμε. Θα μου το δώσεις αυτό και θα το στείλω εγώ στο Φώτη και στη Μαρία. Φώτη και στη Μαρία. Και